Το λιμάνι του Πειραιά, παιδιά. Αυτός είναι ο Διαγόρας στο καράβι που έρχεται από Μυτιλήνη. Περιμένοντας το καράβι να δέσει και να ξεφορτώσει, θα σας πω και μερικές πληροφορίες για το καράβι. Το Διαγόρας με αριθμό ΙΜΟ 89-16-126 είναι ένα επιβατικό ρο-ρο πλοίο που ταξιδεύει υπό ελληνική σημαία και εδώ και πολλά χρόνια αποτελεί ένα από τα γνώριμα πλοία της ελληνικής ακτοπλοείας. Με μήκος 141,54 μέτρα και πλάτος 23 μέτρα, το πλοίο έχει μια επιβλητική παρουσία τόσο μέσα στα λιμάνια όσο και όταν ταξιδεύει ανοιχτά στο Αιγαίο. Κατασκευάστηκε το 1990 και συνεχίζει μέχρι σήμερα να εξυπηρετεί επιβάτες και οχήματα σε καθημερινά δρομολόγια. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το πλοίο να πλησιάζει αργά στο λιμάνι, με τους κάβους έτοιμους να περαστούν και το πλήρωμα να προετοιμάζεται για τη διαδικασία της πρόσδεσης. Είναι μια εικόνα που όσοι αγαπούν τα καράβια δεν κουράζονται ποτέ να παρακολουθούν. Οι ήχοι από τις μηχανές, οι ανακοινώσεις από τα μεγάφωνα, οι άνθρωποι που περιμένουν στο λιμάνι και η στιγμή που ανοίγει ο καταπέλτης δημιουργούν πάντα μια ξεχωριστή ατμόσφαιρα. Το Διαγόρας ανήκει στην κατηγορία Ro-Ro Passenger Ship, κάτι που σημαίνει ότι είναι σχεδιασμένο για τη μεταφορά τόσο επιβατών όσο και οχημάτων. Τα φορτηγά, τα αυτοκίνητα και οι ταλίκες μπαίνουν και βγαίνουν από τον καράζ του πλοίου μέσω του καταπέλτη, επιτρέποντας γρήγορη φόρτωση και εκφόρτωση στα λιμάνια που επισκέπτεται. Αυτή η δυνατότητα είναι εξαιρετικά σημαντική για τα νησιά, καθώς μέσω αυτών των πλοίων μεταφέρονται καθημερινά προϊόντα, προμήθειες και εμπορεύματα. Για πολλούς ανθρώπους στα νησιά, πλοία σαν το Διαγόρας αποτελούν πραγματική σύνδεση με την υπόλοιπη Ελλάδα. Δεν είναι απλά ένα μεταφορικό μέσο. Είναι το πλοίο που φέρνει τρόφιμα, δέματα, οχήματα, επισκέπτες, αλλά και ανθρώπους που επιστρέφουν στο σπίτι τους μετά από μέρες ή εβδομάδες μακριά. Ειδικά κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, τα επιβατικά πλοία του Αιγαίου μετατρέπονται σε ζωντανές μικρές πολιτείες πάνω στη θάλασσα. Καθώς το Διαγόρας δένει στο λιμάνι, μπορούμε να παρατηρήσουμε πόσο συντονισμένα λειτουργεί το πλήρωμα. Από τη γέφυρα μέχρι το κατάστρωμα, κάθε μέλος του πληρώματος έχει συγκεκριμένο ρόλο. Η διαδικασία πρόσδεσης απαιτεί μεγάλη προσοχή, ιδιαίτερα όταν υπάρχουν άνεμοι ή περιορισμένος χώρος μέσα στο λιμάνι. Οι κινήσεις γίνονται με ακρίβεια και εμπειρία, κάτι που συχνά δεν αντιλαμβάνεται ο κόσμος που ταξιδεύει ως επιβάτης. Ένα ακόμα ενδιαφέρον στοιχείο είναι πως πλοία σαν το Διαγόρας έχουν ζήσει χιλιάδες διαφορετικά ταξίδια μέσα στα χρόνια. Καλοκαιρινά ταξίδια γεμάτο κόσμο και τουρισμό, χειμερινά δρομολόγια με δύσκολες καιρικές συνθήκες, νυχτερινά περάσματα στο Αιγαίο και αμέτρητες αφίξεις και αναχωρήσεις από ελληνικά λιμάνια. Κάθε πλοίο αποκτά τη δική του ιστορία και το δικό του χαρακτήρα μέσα από τα ταξίδια του. Η εμπειρία ενός ταξιδιού με πλοίο στην Ελλάδα είναι κάτι ιδιαίτερο. Από τη στιγμή που ανεβαίνεις στο κατάστρωμα και βλέπεις το λιμάνι να απομακρύνεται, μέχρι τη στιγμή που αντικρίζεις το επόμενο νησί, στον ορίζοντα, υπάρχει μια αίσθηση που δύσκολα περιγράφεται. Ο ήχος της θάλασσας, ο αέρας στο ανοιχτό κατάστρωμα και η εικόνα του ήλιου πάνω στο νερό κάνουν κάθε ταξίδι διαφορετικό. Το Διαγόρας έχει συνδεθεί με πολλά νησιά του Αιγαίου όλα αυτά τα χρόνια. Για κάποιους ανθρώπους είναι το πλοίο των διακοπών τους. Για άλλους είναι το πλοίο της επιστροφής στο σπίτι. Και για αρκετούς που αγαπούν τα καράβια, είναι ένα ακόμα κομμάτι της ελληνικής ακτοπλοείας που συνεχίζει να ταξιδεύει καθημερινά παρά τις δυσκολίες και τις απαιτήσεις των θαλάσσιων δρομολογίων. Αυτή τη στιγμή, καθώς περιμένουν να ολοκληρωθεί η εκφόρτωση, μπορούμε να δούμε τον κόσμο να ετοιμάζεται να κατέβει από το πλοίο. Οδηγοί μπαίνουν στα αυτοκίνητά τους, φορτηγά ξεκινούν σιγά σιγά να βγαίνουν από τον καράζ και οι επιβάτες κατεβαίνουν κρατώντας αποσκευές και σακίδια. Είναι μια διαδικασία που επαναλαμβάνεται καθημερινά σε δεκάδες ελληνικά λιμάνια, αλλά κάθε φορά έχει τη δική της εικόνα και το δικό της ρυθμό.
Τα επιβατικά πλοία παίζουν τεράστιο ρόλο στην καθημερινή ζωή της Ελλάδας λόγω της γεωγραφίας της χώρας και των εκατοντάδων κατοικημένων νησιών. Χωρίς αυτά τα πλοία, πολλές περιοχές θα αντιμετώπιζαν σημαντικές δυσκολίες στις μετακινήσεις και στον ανεφοδιασμό τους. Γι' αυτό και οι ακτοπλοϊκές γραμμές θεωρούνται ζωτικής σημασίας για την νησιωτική Ελλάδα. Αν παρατηρήσουμε το Διαγόρας από κοντά, μπορούμε να δούμε λεπτομέρειες που ίσως δεν προσέχει εύκολα κάποιος επιβάτης. Τη γέφυρα ψηλά στο επάνω μέρος του πλοίου, τα σωστικά μέσα στα πλευρά, τα μεγάλα ανοίγματα του γκαράζ και φυσικά τον χαρακτηριστικό καταπέλτη στο πίσω μέρος. Όλα αυτά είναι σχεδιασμένα ώστε το πλοίο να μπορεί να λειτουργεί αποτελεσματικά και με ασφάλεια στα καθημερινά του δρομολόγια. Οι καιρικές συνθήκες στο Αιγαίο πολλές φορές είναι απαιτητικές. Δυνατοί άνεμοι, μεγάλα κύματα και δύσκολες προσεγγίσεις σε λιμάνια κάνουν το έργο των πληρωμάτων ακόμα πιο δύσκολο. Παρ' όλα αυτά, τα πλοία συνεχίζουν να ταξιδεύουν προσφέροντας σύνδεση και μεταφορά στους κατοίκους και στους επισκέπτες των νησιών. Καθώς ολοκληρώνεται η διαδικασία της εκφόρτωσης και το λιμάνι γεμίζει κίνηση, το Διαγόρας συνεχίζει ακόμα ένα από τα μέτρητα ταξίδια του στις ελληνικές θάλασσες. Ένα πλοίο που έχει γίνει κομμάτι της καθημερινότητας του Αιγαίου και συνεχίζει να μεταφέρει ανθρώπους, οχήματα και ιστορίες από λιμάνι σε λιμάνι μέρα και νύχτα.